μαθητές έχουν αρκετές αφορμές και πάντα μέσα από διαφορετικές περιστάσεις να έρθουν σε επαφή με ποίηματα του Οδυσσέα Ελίτη από την πρώτη δημοτικού μέχρι τις τελευταίες τάξεις του Λυκείου. Σκοπός του σεμιναρίου ήταν καταρχήν να προσπαθήσουμε να χαρτογραφήσουμε τις επιλογές αυτές, να δούμε πώς πλαισιώνονται μέσα στο σχολείο και εν τέλει να καταλήξουμε με κάποιο σχηματικό τρόπο στις όψεις της ποίησης του Ελίτη που προσλαμβάνει ένας μαθητής, εφόσον θεωρήσουμε πιθανή και δυνατή τη θεωρητική εκείνη περίπτωση όπου ένας μαθητής μελετά στη διάρκεια των σπουδών του όλα τα κείμενα, τα ποίηματα του Οδυσσέα Ελίτη που ανθολογούνται μέσα στα σχολικά βιβλία της γλώσσας και της λογοτεχνίας. Βασικό όμως μέλημα του σεμιναρίου αυτού ήταν να αναδείξουμε μέσα από διαδοχικές αναγνώσεις ποιμάτων του Ελίτη, κατά το δυνατόν διαμεσολάβητες και αυτές, μια άλλη διάσταση της ποίησής του που εύλογα μένει έξω από το σχολείο, αυτή που είναι περισσότερο φιλοσοφική και κινείται με ένα διαφορετικό προβληματισμό με ερωτήματα όπως το ποια είναι η ποίηση, ποιος είναι ο ρόλος του ποιητή, ποια είναι η σχέση του ποιητή με τις έννοιες της αλήθειας και του κόσμου. Η σειρά των αναγνώσεων των ποιημάτων αυτών παρακολουθεί την ιστορική εξέλιξη του ποιητικού έργου του Ελίτη και προσπαθεί να δώσει ένα παράδειγμα του πώς μέσα από αναγνώσεις ποιημάτων, δημόσιες φωναχτές αναγνώσεις των ποιημάτων αυτών, μπορεί να ξεκινήσει ένας προβληματισμός πάνω στην ποίηση του Ελίτη για να αναδείξει συνολικότερες όψεις του έργου και της τέχνης του σε σχέση πάντα με τον αποσπασματικό χαρακτήρα που έχει η παρουσία του Ελίτη στα σχολικά βιβλία μέσα από συγκεκριμένα σύντομα κανόνα ποίηματα ή μέσα από αποσπάσματα μεγαλύτερων ποιητικών συνθεμάτων του Ελίτη. Και εκεί ακριβώς έρχεται να υπενηχθεί το σεμινάριο αυτό την προσπάθεια ενός εμπλουτισμού, δεν θα έλεγα ενός άλλου τρόπου διδασκαλίας, ενός εμπλουτισμού του τρόπου της διδασκαλίας που γίνεται σήμερα στο σχολείο μέσω της εισαγωγής της ανάγνωσης. Γίνεται μια προσπάθεια καταρχήν να ξεχωρίσουμε το διάβασμα του λογοτεχνικού κειμένου μέσα στην τάξη από την πράξη της ανάγνωσης. Η ανάγνωση προϋποθέτει μια προετοιμασία του αναγνώστη, ο οποίος θα επιτελέσει αυτή τη δημόσια φωναχτή ανάγνωση και επομένως η δική του ανάγνωση είναι μια ερμηνεία του κειμένου, απευθύνεται σε πληροφορημένους επίσης και κατάλληλα προετοιμασμένους αναγνώστες, αυτούς που θα αναλάβουν το ρόλο του ακροατή της ανάγνωσης, και αυτό σημαίνει ότι επιδιώκουμε να λειτουργήσει εν τέλει η ολομέλεια της τάξης ως μια καλά οργανωμένη κοινότητα πλέον αναγνωστών. Είναι μια πρόταση η οποία δεν μπορεί και δεν ζητείται να υποκαταστήσει τον τρόπο διδασκαλίας στο μάθημα της λογοτεχνίας, αλλά να το εμπλουτίσει, κυρίως ενισχύοντας ημιτυπικές και άτυπες πρακτικές διδασκαλίας, μια σχολική γιορτή, μια λίγο διαφορετική εκδήλωση που θα γίνει στο σχολείο, ενδεχομένως μια λέσχη ανάγνωσης, μια συγκέντρωση μαθητών που ενδιαφέρονται καταρχήν γύρω από το κίνητρο αυτό του να ετοιμαστούν για μια δημόσια ανάγνωση των κειμένων. Και το κυριότερο είναι ότι θέτοντας αυτό το στόχο, δίνουμε ένα κίνητρο στους μαθητές και αν θέλετε εντάσσουμε και το λογοτεχνικό κείμενο μέσα σε ένα πραγματικό επικοινωνιακό πλαίσιο. Προσπαθώ, εγώ ο μαθητής, ο υποψήφιος αναγνώστης, προσπαθώ να καταλάβω αυτό το ποίημα, να επικοινωνήσω με αυτό, να προκύψει νόημα από αυτό, έτσι ώστε μετά να το διαβάσω φωναχτά στην τάξη και να συζητήσω γι' αυτό με τους συμμαθητές μου. Αυτά τουλάχιστον στην ιδεατή τους μορφή, γιατί στην πράξη όλα δοκιμάζονται μέσα στην αίθουσα διδασκαλίας.